Μπες μες στην κάμαρα με τα μυστικά, φρικιό. Ωραία, πού στη γαμίση πρωί-πρωί. Μαλάκα χοντρέ, θα σε γαμίσω μαζί με τη μάνα σου. Γούτσου γούτσου μωρό μου, γούτσου. Την πουτάνα. Κάτσε να περάσει αυτή τη που βρωμάει. Γαμίσου. Ωραία. Πάνε θα δώσει μωρό μου. Έλα χοντρέ, έλα να φας τα σκατά μου, πούστη. Έλα να φας, όπα. Θα σου βάζουν πρόσεχε. Γαμίσου ρε. Δεν τα δωράζω μωρό μου. Ό,τι ακριβές ζήτησες. Από τον τζάμπο. Πρέπει να μου κάνουν πλάκα έτσι. Μα καλά, είστε τελείως μαλάκες. Δεν καταλαβαίνω τι νοείς, αλλά... Εγώ δεν ζήτησα αμάξι ρε μαλάκα. Σου πήραμε ένα C-μισή Citroën, είναι απ' έξω ωραίο έτσι μεγάλο, πολύ ωραίο. Φεράρι ρε, Φεράρι θέλω. Ηρέμησε μωρό μου. Θα σου πάρουμε στο 18 Ferrari Spider. Ηρέμησε. Τον ευχαριστώ τον μπούστη τον άντρο. Λοιπόν, άκουσέ με. Το αμάξι θέλει πλύσιμο, καθάρισμα, γυάλισμα και χωρίς γρατζουνιές, να ξέρεις. Έτσι, να είμαστε εξηγημένοι. Ναι ρε, πούστη. Λοιπόν, πάω μέσα και με έχει πιάσει κόψιμο.